Ναι. Γιατί είναι ώρα να πάμε με την βοήθεια της τεχνολογίας, νομίζω, ναι. Λίγο προς τα ανατολικά. Α, ναι, είναι η βόλτα στην Ιερά Πέτρα που μούταξε. Ακριβώς. Για να δούμε, για να δούμε. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Βιαννιτάκη. Μαζί μας είναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Να είστε καλά. Λοιπόν, τι γίνεται με τη σύσκεψη που είχατε χθες, κύριε Βιαννιτάκη? Υπάρχει κάτι που έχουμε να πούμε σχετικά με την καλλιέργεια της ντομάτας και της πιπεριάς? Κοιτάξτε, δυστυχώς δεν έχουμε να πούμε κάτι καλό, γιατί έπειτα από 3 χρόνια που μας ταλαιπωρεί αυτή η ιώση σε όλη την Κρήτη, μπορώ να πω και στην υπόλοιπη Ελλάδα, ακόμα είμαστε σε εμβριακό στάδιο, θα έλεγα. Και εννοώ ότι είχαμε ζητήσει από την αρχή από τους παραγωγούς μας να κάνουν επίσημη καταγραφή των κρουσμάτων. Mm. Μόνο έτσι θα έχουμε και εμείς ξεκάθαρη εικόνα, αλλά και επίσης υπηρεσίες, που είναι το απαραίτητο εργαλείο για να μπορέσουμε και εμείς να διεκδικήσουμε το οτιδήποτε. Υπήρχε μία παρεξήγηση και παρερμηνία στον όρο που έχει η συγκεκριμένη ιός, η οποία είναι ιός καραντίνας. Και καταλαβαίνετε ότι η λέξη καραντίνα δημιούργησε ένα ζήτημα έτσι, το οποίο απέτρεψε τους παραγωγούς να δηλώσουν επίσημα τα κρούσματά τους. Μιλάμε βεβαίως για την καστανή ρητίδωση, έτσι. Ότι αυτό θα γίνει και στον χώρο τους. Ναι, μιλάμε βεβαίως για την καστανή ρητίδωση, σωστά? Σωστά, σωστά. Είναι η ίωση της καστανής ρητίδωσης σε καρπούς ντομάτας, αλλά και πιπεριά σε κάποιες περιπτώσεις. Άρα, κύριε Βιαννιτάκη, για να το καταλάβουμε καλά αυτό που λέτε, αλλά νομίζω είναι απόλυτα ξεκάθαρο, πολλοί παραγωγοί ουσιαστικά θέλησαν να αποκρύψουν ή να μην το δηλώσουν ότι είχαν τέτοια προβλήματα με την καστανή ρητίδωση, γιατί φοβόντουσαν ακριβώς το καθεστώς καραντίνα, σωστά? Ακριβώς. Αυτό συνέβη. Να πούμε, να ξεκαθαρίσουμε για μία ακόμα φορά, το οποίο το λέμε με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο, 3 χρόνια τουλάχιστον τώρα, ότι η καραντίνα αναφέρεται αποκλειστικά στον ιό, δεν αναφέρεται σε καμία περίπτωση ούτε στον χώρο του θερμοκηπίου του παραγωγού, ούτε οπουδήποτε αλλού. Είναι μια ορολογία η οποία χρησιμοποιείται σε αυτές τις περιπτώσεις. Γι' αυτό λοιπόν, έστω και τώρα, ας μάθουμε από τα λάθη μας και προτείνουμε σε όλους τους παραγωγούς και στην υπόλοιπη Κρήτη να κάνουν επίσημη καταγραφή στις αρμόδιες υπηρεσίες που είναι η ΔΑΟΚ. Η ΔΑΟΚ που είναι σε κάθε νομό. Μόνο έτσι μπορούμε. Από τη μια, όπως είπα και πριν, να έχουμε ξεκάθαρη εικόνα για την εξάπλωση του ιού και από την άλλη να διεκδικήσουμε ενδεχομένως και κάτι σε επόμενο χρόνο. Αλλά δυστυχώς τώρα δεν μπορεί να γίνει. Να πω και κάτι άλλο, ότι είναι μια ιωσή η οποία ήρθε στην. Πρωτοεμφανίστηκε πριν από 10 χρόνια περίπου. Πρωτοεμφανίστηκε στο Ισραήλ. Είναι μια σχετικά καινούρια ιωσή. Είναι μια πολύ μολυσματική ιωσή και είναι μια ιωσή η οποία ήρθε για να μείνει. Άρα αυτό πρέπει να το αντιληφθούμε όλοι, όλη η παραγωγή, ότι πρέπει να ζούμε με αυτή την ίωση. Κύριε Βιαννιτάκη, να βάλουμε στην οτροπία μας τις καλλιεργητικές πρακτικές που ενδείκνυνται. Αυτή η ίωση προσβάλλει τις ντομάτες και τις πιπεριές, αυτά τα είδη κατά βάση? Αυτά τα είδη προσβάλλει, είναι σε πολύ μεγάλη κλίμακα την ντομάτα, στην πιπεριά σε πολύ λιγότερες περιπτώσεις. Αλλά ναι, είναι πάρα πολύ καταστροφική, γιατί η μολυσματικότητά της είναι σε υψηλό επίπεδο. Δηλαδή φανταστείτε ότι με ένα μόνο άγγιγμα σε ένα φυτό μπορούμε να μολύνουμε μέχρι και 9 επόμενα φυτά. Wow. Αμέσως. Είναι φοβερό ότι αυτό στην παραγωγή. Νομίζω ότι είναι απίστευτο. Μένει στις επιφάνειες, μένει για πάρα πολλούς μήνες ενεργή σαν ίωση. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να καταπολεμηθεί. Άρα μόνο με προληπτικά μέτρα, χρήση απολυματικών εργαλείων, γενικότερα να είμαστε σαν ένα χειρουργείο. Έτσι πρέπει να χαρακτηρίζεται τα θερμοκήπια μας. Άρα και με αντικείμενα της δουλειάς μεταδίδεται πολύ εύκολα, δηλαδή, έτσι εννοώ, με εργαλεία αγροτικά, με αντικείμενα της δουλειάς. Με τα χέρια, εδώ μεταδίδεται ακόμα και με τους βομβίνους, οι οποίοι χρησιμοποιούνται πλέον για την επικονίαση των φυτών. Δηλαδή είναι απίστευτα μεταδοτική ίωση. Αλλά είναι άλλο ένα πλήγμα στους παραγωγούς και πρέπει να μάθουμε να ζούμε και με αυτό. Ναι. Τώρα είπατε βεβαίως ότι εσείς απευθύνετε και ένα κάλεσμα σε όσους έχουν πρόβλημα στους παραγωγούς να το δηλώσουν, έτσι να το αποκαλύψουν, για να υπάρχει και εικόνα και στις υπηρεσίες και για να δημιουργηθεί μια βάση για να διεκδικηθούν αποζημιώσεις προφανώς μελλοντικά, έτσι, κύριε Βιαννιτάκη? Σίγουρα είναι ένας στόχος, αλλά ο βασικός στόχος είναι για να δούμε πώς εξαπλώνεται αυτός ο ιός. Όλοι ξέρουμε ότι οι ιώσεις είναι πολύ πιθανό να δημιουργηθούν και κάποιες μεταλλάξεις που μπορεί να είναι και σε ακόμα χειρότερο επίπεδο.
Οπότε είναι πολύ σημαντικό και σοβαρό το εγχείρημα να παρακολουθούμε στενά την εξέλιξη αυτής της ίωσης. Σε πρώτη φάση και μετά σε δεύτερη φάση όλα τα υπόλοιπα. Ναι, είναι ένα κάλεσμα προς όλους τους παραγωγούς της Κρήτης να το δηλώνουν, να το δηλώνουν στις κατατόπους ΔΑΟΚ. Να πω και κάτι άλλο, επειδή μπορεί να ακούγεται σαν πολύ μεγάλη καταστροφή, είναι μεγάλη καταστροφή για τους παραγωγούς, αλλά δεν έχει κανένα απολύτως κίνδυνο για την υγεία των καταναλωτών. Πολύ σημαντικό που το λέτε αυτό. Πολύ σημαντικό που το λέτε αυτό, γιατί μιλάμε για προϊόντα που τα καταναλώνουμε, έτσι. Να μην δημιουργηθούν δηλαδή εντυπώσεις στον κόσμο. Καμία απολύτως επίπτωση δεν έχει για την ανθρώπινη υγεία. Έχει πολύ σημαντική επίπτωση για την τσέπη των αγροτών. Δυστυχώς. Αυτό είναι. Λοιπόν, τώρα, μια και πήγατε στην τσέπη των αγροτών, κύριε Βιαννιτάκη, για πείτε μας λίγο πώς κινείται η κατάσταση. Καταρχάς, έχετε εργατικά χέρια τώρα, υπάρχουν καλλιέργειες, προχωράμε. Τι θα κάνουμε τώρα φέτος? Οι καλλιέργειες στην περιοχή τουλάχιστον της Ιεράπετρας έχουν αρχίσει σιγά σιγά να σταματούν. Βέβαια, πολλοί παραγωγοί, το έχουμε ξαναπεί, ότι είναι αναγκασμένοι να βάλουν και τους καλοκαιρινούς μήνες κάποια μικρή έκταση, ακριβώς για να συντηρήσουν τους εργάτες που έχουν. Διαφορετικά, αν ο εργάτης φύγει για 1-2 μήνες, πάει αλλού, είναι πολύ δύσκολο να επιστρέψει πίσω. Δηλαδή, αντιλαμβάνεστε ότι το πρόβλημα είναι τόσο πολύπλοκο σε μια περίοδο που δεν έχουμε νερό. Εμείς αναγκαζόμαστε να το ρισκάρουμε μόνο και μόνο για να συντηρήσουμε τους εργάτες μας. Δεν υπάρχουν εργάτες, δεν υπάρχουν οι εργάτες που θέλουμε. Τα μεροκάματα έχουν τριπλασιαστεί, αν συνυπολογίσουμε και την απόδοση της εργασίας. Είναι μια κατάσταση πραγματικά η οποία δεν φαίνεται να υπάρχει και φως. Δεν φαίνεται. Άστε. Κύριε Βιαννιτάκη, γιατί είχαμε και αλλαγή ηγεσίας στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, με τον νέο Υπουργό τα έχετε πει, θα τα πείτε, θα συναντηθείτε ως Αγροτικός Σύλλογος? Δεν είμαστε στη Θεσσαλία. Έχουμε κάνει κάποιες επαφές, έχουμε κάνει κάποιες προσπάθειες για να υπάρξει άμεσα μια συνάντηση. Μας απάντησε ότι αυτές τις πρώτες εβδομάδες αναγκαστικά είναι εβδομάδες προσαρμογής για τον ίδιο. Δηλαδή, την εβδομάδα έλειπε και στις Βρυξέλλες στη σύσκεψη των Υπουργών Γεωργίας. Υπάρχει, δηλαδή, αντιλαμβανόμαστε ότι είναι μια δύσκολη κατάσταση, αλλά και εμείς όμως έχουμε ξεκαθαρίσει από την πλευρά μας ότι δεν έχουμε πλέον περιθώριο για να δίνουμε περίοδο χάριτος σε τέτοια ζητήματα που χρονίζουν, που κανείς δεν είχε την τόλμη μέχρι τώρα να τα ακουμπήσει πραγματικά σε βάθος, και δυστυχώς το αποτέλεσμα φαίνεται, εκ του αποτελέσματος φαίνεται ότι είναι ζητήματα τα οποία χωρίς πολιτική βούληση και παρέμβαση είναι άλυτα. Πραγματικά. Κύριε Βιαννιτάκη, σας ευχαριστούμε πολύ για αυτή την παρέμβαση. Να είστε καλά. Να πω κάτι τελευταίο. Βεβαίως. Είναι μια είδηση η οποία μπορεί να εξελιχθεί σε κάτι καλό. Έχουμε ξεκινήσει ένα πιλωτικό στάδιο, επειδή όπως ξέρετε, το τελευταίο διάστημα η περιοχή μας είχε μεγάλες ποσότητες αδιάθετες προϊόντων, κυρίως ντομάτας. Κάνουμε ένα εγχείρημα να κάνουμε μεταποίηση την ντομάτα σε ξύδι ντομάτας. Γι' αυτό ξεκίνησε σήμερα. Ξύδι ντομάτα. Ελπίζουμε. Ξύδι από ντομάτα, ναι. Είναι ένα προϊόν το οποίο δεν είναι γνωστό, αλλά έχει αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον, και τα πρώτα αποτελέσματα νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να το δούμε όλοι πιο στενά αυτό το... Εξαιρετικά, ξύδι ντομάτας, εξαιρετικά. Εγώ τώρα θα νόμιζα, ξέρω εγώ, καμιά μαρμελάδα ντομάτας που είναι και της μοδός τώρα τελευταία, είναι γκουρμέ. Θα νόμιζα κάτι διαφορετικό. Το ξύδι μου ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Μαρμελάδα φτιάχνουν παντού, σάλτσα παντού. Εμείς είπαμε να δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Ο κύριος στόχος μας δεν είναι τόσο η εμπορική, ας πούμε, δραστηριότητα στο ξύδι, αλλά ο κύριος στόχος για μας είναι να αποσυμφορίζεται η αγορά στις περιόδους όπως αυτή, η οποία υπάρχει μια υπερποσότητα σε ντομάτες και δυστυχώς δεν έχει καμία εμπορική κίνηση. Έτσι. Κύριε Βιαννιτάκη, σας ευχαριστούμε πολύ. Να σας ευχηθούμε καλό καλοκαίρι και να σας ευχαριστήσουμε θερμά και για την άμεση ανταπόκρισή σας. Πάντα. Όσες φορές σας καλέσαμε. Πάντα. Για βεβηθήκαμε. Και σας ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Η εκπομπή κλείνει τώρα σιγά σιγά για καλοκαίρι, κύριε Βιαννιτάκη. Και όπως καταλαβαίνετε, σας ευχαριστούμε όλους πολύ που συνεργαστήκαμε όλο αυτό το διάστημα. Να είστε καλά. Εύχομαι ό,τι καλύτερο. Η τιμή είναι δικιά μας. Οπότε μιλάμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς.